Καλημέρα σας κύριε Πρόεδρε. Τα μάτια σου, γραμμή, Έχουμε καινούργια στατιστική. Εσύ, μπράβο, Χάρηκα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι είναι εμφανισιακά. το κατάλαβα. Ευχαριστώ, τόσο καλώς είναι πιασμένος. Πρόεδρε, Κεντρικό Συμβούλιο Νεολαίας, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Πώς είσαι? Μια χαρά, Πρόεδρε. Και ακόμα χαρούμενος τώρα που ήρθες. Έχουμε ανάγκη την παρουσία στην Αμερική. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε. Καλώς ξαναβλέπουμε. Και ο Ναύαρχος. Καλημέρα, καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Τι δώρο φέρετε? Ένα βιβλίο που της κάνουν. Ευχαριστώ για τον δώρο. Είναι βιβλία της Καλίνου, ιστορία της Καλίνου. Ο πατέρας μου έχουν το πράσει εγώ, στα αγγλικά. Σούπερ. Έχει και ελληνικά, Και η ιστορία της Καλίνου και εξτραγός της Καλίνου. Δύο βιβλία για την Καλίνου. Κύριε Πρόεδρε, κάνατε ένα ολόκληρο ταξίδι. Έτσι όπως είμαστε εδώ θα με ρίξετε θάλασσα. Όχι, όχι. Έλα από εδώ, έλα. Θες να με πάνω στους κάμπους έτσι? Όχι, ελάτε. Κάνετε ένα ολόκληρο Τώρα ταξίδι. πραγματικά είμαι πάνω στη θάλασσα και επιμένει. Ελάτε την δισκοτική δυσκολία, αυτό θέλουμε να σας Δεν πούμε. το πιασαν το. Για πείτε. Είδατε την δισκοτική μας δυσκολία, δηλαδή ταξιδέψατε και είδατε πόσο και εμείς ταλαιπωρούμαστε οι νησιώτες. Είναι μέσα στο πρόγραμμά σας, αυτό δεν να σας ρωτήσω. Τώρα το μάθατε και εσείς, γνωρίζετε από πρώτο χέρι ότι όταν υπάρχει θάλασσα δεν μπορούμε να ταξιδέψουμε, τα νοσοκομεία μας θέλουν να τα βοηθήσετε. Αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά τα ζητήματα. Αρχίζοντας από το πιο δομικό θεωρητικό, το οποίο είναι οι ενδοπεριφερειακές ανισότητες που υπάρχουν. Παραδείγματος χάρη εδώ πέρα στο Δωδεκάνησα, υπάρχουν ανάμεσα στα νησιά διαφορετικά ΦΠΑ, υπάρχει άλλος πληθυσμός πολύ μεγαλύτερος στη Ρόδο από την Κάλυμνο. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτούμε τα νησιά λίγο πιο στρατηγικά. Υπάρχουν νησιά τα οποία είναι παράκτια, κοντά δηλαδή στην Αθήνα, στις μεγάλες πόλεις, Πάτρα, Θεσσαλονίκη, Καβάλα κτλ. που προφανώς έχουν πολύ μεγαλύτερη ευελιξία από νησιά τα οποία είναι ακριτικά και απομακρυσμένα, από νησιά τα οποία είναι σαν κεφαλονίσια όπως είναι η Ρόδος, όπως είναι η Σύρος, οι Κυκλάδες, που μπορεί να έχουν παραπάνω επιδοτήσεις, υποδομές κτλ. Όπως θα έπρεπε και η Ρόδος και η Σύρος να είχαν τριτοβάθμια νοσοκομεία, το οποίο είναι στο επίκεντρο της υγείας των συμπλεγμάτων των νησιών. Είναι πάρα πολλά τα ζητήματα. Το θέμα της υγείας είναι μακράν το πιο σημαντικό και οξύ αυτή τη στιγμή, και η συγκοινωνία ανάμεσα στα νησιά, η επικοινωνία τους είναι σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Τώρα δεν λέμε για γενικά ανάμεσα στα νησιά, λέμε και μέσα στο Δωδεκάνησα, μέσα στις Κυκλάδες. Πραγματικά είναι σε πολύ χαμηλό επίπεδο επικοινωνία. Και αν λοιπόν δεν μπορείς να μετακινηθείς από και σε ένα νησί λόγω καιρού, εάν δεν έχεις ένα δημόσιο σύστημα υγείας το οποίο θα σου δίνει μια ασφάλεια ότι άμα συμβεί κάτι σε σένα, στην οικογένειά σου, θα μπορέσει να επιζήσεις, και αν μαζί με αυτό δεν μπορείς να μορφώσεις τα παιδάκια σου, πώς θα αρχίσει η οικογένεια, πώς θα υπάρξει αποκέντρωση, πώς? Βάλε από πάνω προβλήματα με τα απορρίμματα, με την ίδρυση που υπάρχουν. Εδώ πέρα ξέρεις κάτι το οποίο σκεφτόμουν, είναι, επειδή μόλις ήρθαμε και από την Ίσυρο Κάλυμνο, έχει γίνει στην Ίσυρο μια πολύ δύσκολη κατάσταση με τα ανήλικα παιδάκια τα οποία είχαν δεχτεί μια παρενόχληση από έναν δημόσιο υπάλληλο, και συνειδητοποίησα ότι δεν υπάρχει ψυχίατρος στην Ίσυρο. Στην ΚΟ δεν υπάρχει. Και έρχεται, φαντάζομαι ούτε στην Κάλυμνο. Και εδώ έχουμε προβλήματα. Λοιπόν, και έρχεται από τη Ρόδο για λίγες μέρες μια ψυχίατρος στην ΚΟ. Δηλαδή, πώς θα πάμε μπροστά, παιδιά?
Πρέπει να επενδύσουμε στην υγεία των Ελλήνων τώρα. Τώρα χρειαζόμαστε full στελέχωση των νοσοκομείων, αλλαγή των οργανογραμμάτων. Δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Θα δείτε ότι στο τέλος της ημέρας όχι μόνο θα χάσουμε ελληνικές ζωές, φυσικά και ζωές επισκεπτών μας, αλλά με αυτή την εικόνα θα χτυπηθεί και ο τουρισμός, από τον οποίο βασίζεται τόσος κόσμος εδώ, γιατί επειδή δεν έχουμε πετύχει αυτό το σύστημα αποκέντρωσης. Πώς θα έρθει μία δασκάλα, ένας νοσηλευτής εδώ με τόσο ακριβά ενοίκια? Πώς? Έτσι δεν είναι? Έτσι. Λοιπόν, άρα χρειαζόμαστε στέγη, επιστημονική επιμόρφωση και φυσικά κίνητρα μισθολογικά για να μπορέσει να στελεχωθεί εδώ πέρα το σύστημα υγείας, άγονες γραμμές για να μπορέσουν να επικοινωνήσουν τα νησιά μεταξύ τους, και αυτό φέρνει και εμπόριο ανάμεσα στα νησιά. Μοιράζει τον πλούτο ο οποίος παράγεται από τα μεγαλύτερα νησιά. Οι λύσεις υπάρχουν, απλά είναι θέμα φιλοσοφίας. Η φιλοσοφία τους είναι, αυτή τη στιγμή στην Δημοκρατία, είναι 0 κράτος, όλα ιδιωτικά. Η δικιά μας φιλοσοφία είναι παρεμβατικό κράτος να λύσει αυτά τα θέματα. Αυτό είναι το διακύβευμα των ευρωεκλογών, κύριε Πρόεδρε? Δεν είναι ένα το διακύβευμα των ευρωεκλογών. Εάν υπήρχε ένα, είναι πιο βαθύ. Εντάξει, και λιγότερο, έτσι ας το πούμε, οικονομικό, τεχνικό. Τι είναι το πιο βαθύ διακύβευμα? Είναι η καλύτερη ζωή για όλους. Αυτό δεν θέλει ο κόσμος? Αυτό θέλει μια καλύτερη ζωή. Ποια είναι η ουσία της πολιτικής? Η ουσία της πολιτικής είναι η καθεμία, ο καθένας από εμάς να μπορεί να νεώσουμε λίγο και το στόλο μας. Πόσο να είναι τώρα, 40 χρονών αυτό το πράγμα? Και όμως δουλεύει. Και μεταφέρει, βλέπω, και λάχανα τη μετέφερε. Μαρούλια, λάχανα, και το οποίο φαντάζομαι ότι θα έρχεται από κάποιο άλλο νησί, επίσης πολύ πιο ακριβά εδώ. Και η ακρίβεια είναι τεράστιο θέμα. Έχετε από την ΚΟ που μας συμπιέζει και η ΚΟΣ και η Λέρος. Με χαμηλότερο ΦΠΑ. Είμαστε εμείς εδώ 17 και 24. Άρα λοιπόν αποδεικνύει αυτά τα οποία λέω. Ακριβώς. Πάμε στο Δήμαρχο. Πάμε, όχι. Θα πάμε στο Δήμαρχο. Πατήσατε λίγο, έτσι. Μόλις σου έλεγα το διακύβευμα της πολιτικής. Θα περπατήσετε, έτσι. Εδώ στον κόσμο. Θα περπατήσουμε. Πολύ ωραία. Ξέρετε αυτό που κάνουμε? Έχω μονοπολίσει όλη τη συζήτηση εδώ πέρα. Εντάξει, λοιπόν, να συμπληρώσει κι εσύ. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε με τον Ναύαρχο είναι αυτό το οποίο δεν τολμά να κάνει η κυβέρνηση, γιατί ό,τι κάνει είναι φιλτραρισμένο. Μπας και βγει μια άβολη στιγμή και εκτεθώ. Λοιπόν, είμαστε μέσα στην κοινωνία. Θα συνεχίσουμε και σας υπόσχομαι ότι και όταν γίνουμε κυβέρνηση, όταν πρώτα Θεός και με τιμήσετε να είμαι πρωθυπουργός σας, δεν πρόκειται να μείνω μέσα στους κλειστούς χώρους του Μαξίμου, θα συνεχίσω να κάνω το ίδιο. Στο βαθμό στον οποίο μπορώ. Διότι αυτή είναι η ευθύνη της πολιτικής, να είναι μέσα στους πολίτες. Και ποια είναι η ουσία της πολιτικής για τους πολίτες, για τους οποίους έχει ευθύνη? Η ουσία είναι να τους βοηθήσει να μπορούν να είναι ευτυχισμένοι στη ζωή τους. Δεν έχουμε όλοι τα ίδια μέτρα, τις ίδιες προσδοκίες, την ίδια ερμηνεία της λέξης ευτυχία. Αλλά έχουμε αυτό το κοινό νήμα. Θέλουμε να μπορέσουμε πέρα από αξιοπρέπεια, καλύτερη ζωή. Έτσι αρχίζει αυτή η διαδικασία. Ποια είναι η ουσία σε βάθος χρόνου? Είναι η κάθε Ελληνίδα, ο κάθε Έλληνας να μπορεί να διεκδικήσει την ευτυχία του στον τόπο στον οποίο ζει. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Και η πολιτική έχει ευθύνη γι' αυτό. Κύριε Ναι, κύριε Αποστολάκη, εδώ πέρα. και από εσάς. Έχετε ξανάρθει στην Γκάλυμνο? Νομίζω βέβαιως πάρα πολλές φορές έχω ξανάρθει στην Γκάλυμνο, και αυτό που είπε ο Πρόεδρος είναι ότι προσπαθούμε να διαπιστώσουμε, μιλώντας με τους ανθρώπους και ζώντας μέσα στους ανθρώπους, τα προβλήματα που είναι καθημερινά και δημιουργούν όλα αυτά τα θέματα που νομίζω ότι δεν πάει άλλο. Πρέπει να βρούμε λύσεις. Για το θέμα της υγείας, είπε και ο Πρόεδρος, ήδη έχουμε κάνει μια τροπολογία η οποία έχει κατατεθεί πριν 10-11 μέρες. Τι απορριφθεί? Έχει απορριφθεί, στην οποία προτείνονται πολύ ουσιαστικές προτάσεις και λύσεις για τα θέματα της υγείας. Το θέμα της επικοινωνίας μεταξύ των νησιών το έχουμε ακούσει σε όλα τα νησιά, ακόμα και στα κεντρικά που δεν έχουμε θέμα, στα οποία βέβαια οι λύσεις δίνονται με τις άγονες γραμμές. Ωστόσο, οπωσδήποτε πρέπει να ξαναγίνει ένας στρατηγικός σχεδιασμός, ακόμα και για το πώς
θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας τα νησιά, γιατί υπάρχουν διαφορετικές. Βαργές, είσαι καλός ναυτικός. Ο Κασελάκης είναι καλός καπετάνιος στην πολιτική. Αυτό θα αποδειχτεί, αλλά από ό,τι φαίνεται είναι. Βεβαίως. Να ξέρεις ότι αυτός ο οποίος είναι καλός καπετάνιος στην πολιτική δεν είναι αυτός ο οποίος παίζει το παιχνίδι στην πολιτική. Είναι αυτός που έχει την καρδιά να προσφέρει στο συμπολίτη του με έναν τρόπο ανιδιοτελή. Άρα λοιπόν, μακάρι να ήταν και λιγότερο καλή καπετάνια από μένα με τέτοια καρδιά. Αυτό έχω να σας πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.